Και η ομιλία απόψε είναι για την αυτογνωσία και την ελευθερία. Το ρόλο μεταξύ ελευθερίας και αυτογνωσίας. Κατά δική μου αντίληψη, και μην νιώσετε καμία υποχρέωση να υιοθετήσετε τη δική μου αντίληψη, είναι δική μου, υπάρχουν μερικά δεδομένα της ύπαρξής μας. Ένα δεδομένο είναι η αξία μας, ότι σαν εκφράσεις του Θείου στο υλικό κόσμο, ο κάθε άνθρωπος, ανεξάρτητα από εμφάνιση, οικονομική κατάσταση, κοινωνική θέση, επαγγελματική θέση, ακόμα ηθικής, αξίζει αγάπη και σεβασμό. Τότε για μένα η αξία του κάθε ανθρώπου, ότι αξίζει ο καθένας να τον σεβόμαστε, είναι ένα δεδομένο. Ένα άλλο δεδομένο είναι η ασφάλεια, ότι εφόσον είμαστε αιώνια και θάνατος δεν υπάρχει και δεν είμαστε καν αυτό το υλικό σώμα, αλλά είναι ένα προσωρινό εργαλείο ή όχημα για την έκφρασή μας στην υλική διάσταση, είμαστε ασφαλείς σε κάθε περίπτωση. Η ασφάλεια είναι ένα δεδομένο της ύπαρξής μας. Ένα τρίτο δεδομένο είναι η ελευθερία και γι' αυτό θα συζητήσω απόψε και θα πω λεπτομέρεια γι' αυτό και θα έλεγα ότι ένα τέταρτο δεδομένο είναι η πληρότητα. Με την έννοια ότι εμείς ψάχνουμε να συμπληρώνουμε τον εαυτό μας με ανθρώπους και χρήματα και αντικείμενα, αγαθά, καταστάσεις έξω από τον εαυτό μας, αλλά αυτό είναι από την πλάνη της ταύτισης με το εγώ μας που δεν νιώθει αυτή την πληρότητα. Αλλά το εγώ μας δεν νιώθει αξία δεδομένη, δεν νιώθει ασφάλεια, δεν νιώθει ελευθερία και δεν νιώθει πληρότητα. Και θα έλεγα ένα πέμπτο είναι νόημα. Γιατί μερικοί άνθρωποι νιώθουν ότι το νόημα της ζωής τους βρίσκεται σε άλλους, ότι η ζωή μου δεν έχει νόημα χωρίς ένα συγκεκριμένο άνθρωπο ή μια συγκεκριμένη αποσχόληση σαν την εργασία μας όταν παίρνουμε σύνταξη και πρέπει να βρούμε ένα άλλο νόημα της ζωής. Για πολλά χρόνια το νόημα της ζωής είναι τα παιδιά. Μετά δεν μας χρειάζονται και χρειαζόμαστε να βρούμε ένα άλλο νόημα ζωής. Τότε αξία, ασφάλεια, ελευθερία, πληρότητα και νόημα για μένα είναι δεδομένα της πνευματικής μας υπόστασης ύπαρξη. Σαν εγώ δεν τα βιώνουμε και ψάχνουμε για καταστάσεις, ανθρώπους, συνθήκες γύρω από τον εαυτό μας για να γεμίσουμε αυτά τα κενά. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ελευθερία. Η αλήθεια είναι ότι ήμασταν πάντα ελεύθεροι και είμαστε ελεύθεροι και πάντα θα είμαστε ελεύθεροι και ποτέ τα εμπόδια προς την ελευθερία ήταν εξωτερικά. Ποτέ δεν ήταν κάποιος άλλος άνθρωπος το εμπόδιο στην ελευθερία μας. Το εμπόδιο στην ελευθερία μας είναι μέσα μας. Είναι ο φόβος να εξασκήσουμε την ελευθερία μας, γιατί ίσως χάνουμε κάτι σημαντικό. Τότε υπάρχουν 4 αιτίες που χάνουμε την ελευθερία. Ο φόβος, η προσκόλληση, όπου έχω προσκόλληση δεν είμαι ελεύθερος και θα συζητήσουμε αυτό. Η συνήθεια, δεν είμαι ελεύθερος από τις συνήθειές μου, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο από αυτό που ομοιάζει με την προσκόλληση. Και οι ρόλοι με το οποίο έχω ταυτιστεί και παίζω στην ζωή μου και δυσκολεύομαι να συμπεριφέρομαι εκτός ρόλου. Και θα συζητήσουμε αυτό. Άρα, όποτε δεν ένιωσα ελευθερία, ήταν επειδή ελεγχόμενα ή από ένα φόβο, ή από μια προσκόλληση, ή από μια συνήθεια, ή από ένα ρόλο. Ποτέ ήταν άλλος ή κάτι έξω από μένα η αιτία του περιορισμού μου. Όλοι οι αιτίες είναι
μέσα μας. Και αν θέλουμε να είμαστε ελεύθεροι, θα πρέπει να απελευθερωθούμε από αυτά. Να απελευθερωθώ από το φόβο, από την προσκόλληση, από την συνήθεια και από τους ρόλους με τους οποίους έχουμε ταυτιστεί. Όμως τι εννοώ με ελευθερία εδώ? Εννοώ πρώτο, για μένα η ελευθερία είναι εσωτερική, που σημαίνει η ελευθερία να είμαι καλά, που σημαίνει ήρεμος και ευτυχισμένος, ανεξάρτητα από τα συμβάντα, συνθήκες και συμπεριφορές γύρω. Να μην είμαι εξαρτημένος στο περιβάλλον, στην συμπεριφορά των άλλων. Αλλιώς δεν είμαι ελεύθερος. Δεν μπορώ να νιώθω όπως θέλω να νιώθω, επειδή οι προγραμματισμοί μου δεν μου επιτρέπουν. Ότι η πρώτη ελευθερία είναι η ελευθερία να είμαι καλά, να νιώθω ασφάλεια, να νιώθω αξία, να νιώθω ευτυχία, ανεξάρτητα από την συμπεριφορά ανθρώπων και ανεξάρτητα από γεγονότα και καταστάσεις. Η ελευθερία να αγαπώ τον εαυτό μου χωρίς όρους, η ελευθερία να αγαπήσω τους άλλους, ανεξάρτητα με τι κάνω. Αυτή είναι η πραγματική ελευθερία. Δηλαδή, νομίζουμε ότι η ελευθερία είναι η ελευθερία από εξωτερικούς περιορισμούς. Αλλά η πραγματική ελευθερία είναι η ελευθερία να είμαι αυτό που πραγματικά θέλω να είμαι. Δεν μπορούμε πάντα και μάλλον σπάνια μπορούμε να ελέγξουμε την συμπεριφορά των άλλων, τις καταστάσεις που εξελίσσονται στην ζωή μας, γεγονότα που προκύπτουν στην ζωή μας. Δεν μπορούμε να ελέγξουμε αυτά. Αυτά που μπορούμε να ελέγξουμε είναι πώς θα νιώσουμε εμείς και πώς θα αντιδράμε προς αυτά. Αυτή είναι η ελεύθερη βούλησή μας. Η ελευθερία της βούλησής μας είναι η ελευθερία να αποφασίζω ποιος θέλω να είμαι απέναντι σε αυτή την συμπεριφορά, ποιος θέλω να είμαι απέναντι σε αυτό το γεγονός. Αυτή είναι η ελευθερία μας, η ελευθερία της εξέλιξης. Η ελευθερία να είμαι ο αυτός μου σε κάθε περίπτωση. Να μην αλλάζω αυτό που είμαι ανάλογα με το περιβάλλον μου, ανάλογα με τις πεποιθήσεις των άλλων, για να αρέσω ή και ακόμα να προστατεύω τον εαυτό μου. Η ελευθερία να είμαι ο αυτός μου. Και μάλιστα υπάρχει ένα βιβλίο στο γραφείο και μάλλον το βιβλίο που πιο πολύ ταιριάζει με αυτή την ομιλία και που έχει αυτό το τίτλο. Η ελευθερία να είσαι ο αυτός σου. Είναι ένα βιβλίο πάνω σε αυτό το θέμα. Η ελευθερία να πω την αλήθεια. Ο μόνος λόγος που δεν λέω πάντα την αλήθεια είναι ο φόβος της συνέπειας αν λέω την αλήθεια. Ότι η ελευθερία να είμαι ο εαυτός μου και η ελευθερία να πω την αλήθεια. Η ελευθερία να καθορίζω όρια με αγάπη, που πολλοί άνθρωποι δεν έχουν. Δηλαδή ή δεν καθορίζουν όρια ή πρέπει να θυμώσουν και με το θυμό να καθορίζουν όρια και θα συζητήσουμε αυτό. Η ελευθερία να κάνω αυτό που πραγματικά με συμφέρει σαν σώμα, σαν νου και σαν ψυχή. Μπορώ να είμαι ελεύθερος να καπνίζω και πολλοί άνθρωποι καπνίζουν επειδή νιώθουν ελεύθεροι ή νιώθουν ελεύθεροι να τρώνε ό,τι θέλουν ή να πίνουν ό,τι θέλουν ή να ψωνίζουν ό,τι θέλουν. Αλλά είμαι ελεύθερος να μην καπνίζω επειδή βοηθάει την υγεία μου. Είμαι ελεύθερος να τρώω σωστά για να έχω καλύτερη υγεία. Είμαι ελεύθερος να ζητάω συγγνώμη επειδή θα βοηθήσει τις σχέσεις μου. Δηλαδή η ελευθερία να κάνω αυτό που πραγματικά με συμφέρει. Είμαι ελεύθερος να μην σηκωθώ το πρωί και να μην κάνω ασκήσεις, να μην κάνω αναπνοές, να μην κάνω διαλογισμό. Αλλά είμαι ελεύθερος να το κάνω. Ότι αυτό που πολλές φορές ερμηνεύομαι σαν ελευθερία είναι το αντίθετο. Δεν είμαι ελεύθερος από τους αντιστάσεις μου, τις αντιδράσεις μου, τις ψευδαισθήσεις μου, τις προσκολήσεις μου, να φροντίζω τον εαυτό μου, το σώμα μου, το νου μου και τις σχέσεις μου.
και την ευτυχία μου. Το ότι η πραγματική ελευθερία δεν είναι ελευθερία να καπνίζω, είναι ελευθερία να μην καπνίζω. Δεν είναι ελευθερία να μην φροντίζω τον εαυτό μου, είναι ελευθερία να φροντίζω τον εαυτό μου. Αυτή είναι η πραγματική ελευθερία. Και βέβαια η ελευθερία να εξελίσσομαι. Πολύ συχνά οι ανάγκες του εγώ συγκρούονται με τις ανάγκες της ψυχής. Το εγώ σαν εργαλείο της ψυχής, μη βιώνοντας εσωτερική αξία, ασφάλεια, ελευθερία, πληρότητα, αναζητάει να στήσει εξωτερικές καταστάσεις για να νιώθει καλά. Ότι σαν εγώ θέλουμε τα πράγματα να είναι όλα όπως χρειάζονται οι προγραμματισμοί μου, οι πεποιθήσεις μου, να έχω την έγκριση του άλλου, να έχω την αγάπη, να έχω την στήριξη, να έχω αρκετά χρήματα, να έχω ό,τι χρειάζομαι για να νιώθω ότι αξίζω και είμαι ασφαλής και είμαι ελεύθερος. Όμως, πολλές φορές αυτό είναι αντίθετο από την ανάγκη της ψυχής, η οποία είναι να απελευθερωθεί από κάθε εξωτερική προσκόλληση, η οποία μόνο τρέφει την ψευδαίσθηση ότι δεν είμαι αυτό που πραγματικά είμαι. Η ψευδαίσθηση ότι είμαι αυτό του εγώ και δεν αξίζω, εκτός αν έχω την θετική γνώμη του άλλου. Αυτό είναι μια ψευδαίσθηση. Και ως ψυχές γεννιόμαστε με το στόχο να βιώσουμε την αληθινή μας φύση και να την εκφράσουμε. Και όσο είμαι προσκολλημένος να ικανοποιήσω όλες τις ανάγκες του εγώ εξωτερικά, ικανοποιούνται οι ανάγκες του εγώ, αλλά δεν ικανοποιούνται οι ανάγκες της ψυχής. Τότε ποιες ανάγκες θα καλύψω? Τώρα, επειδή είμαστε σε μια διαδικασία εξέλιξης, φυσικά επιτρέπεται να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες του εγώ, μέχρι να είμαστε στο στάδιο να μπορούμε να απελευθερωθούμε από αυτό. Δεν λέω πρέπει να απομακρυνθούμε και να ζούμε σε μια σπηλιά με τίποτα και κανέναν. Απλώς θα υπάρχουν φορές που θα πρέπει να κάνουμε επιλογές, όπου η επιλογή μας απλώς διονύζει μία ψευδαίσθηση ότι αυτό που θα μου λύσει το πρόβλημα είναι έξω από μένα. Ας κλείσουμε όλα τα κινητά. Δηλαδή, αυτό είναι μία ψευδαίσθηση και όσο έχω αυτή την ψευδαίσθηση θα υποφέρω. Μακάρι να μπορέσουμε να ελέγξουμε αυτό το εξωτερικό κόσμο, να είναι πάντα όπως το θέλουμε. Και μπορούμε να κάνουμε αρκετά πράγματα να το ελέγξουμε και κάνουμε ένα σεμινάριο για αυτό και μάλιστα το άλλο Σαββατοκυριακό, όχι αυτό, έχουμε ένα σεμινάριο πώς να δημιουργήσουμε την πραγματικότητα που θέλουμε. Υπάρχουν τρόποι να επηρεαδρούμε πάνω στην εξωτερική πραγματικότητα και να ομοιάζει περισσότερο με αυτό που θέλουμε. Όμως δεν θα γίνει πάντα και δεν θα γίνει αν έχει έρθει η ώρα μας να μην χρειαζόμαστε αυτό που είναι έξω από μας και να συνειδητοποιήσουμε ότι μπορούμε να είμαστε καλά χωρίς αυτό. Άρα, το πρώτο εμπόδιο που είναι φόβος. Ποιοι είναι οι μεγαλύτεροι φόβοι που περιορίζουν την ελευθερία μας? Το νούμερο 1 είναι ο φόβος της γνώμης του άλλου. Πόσες φορές έχουμε θυσιάσει την ελευθερία μας για να έχουμε την έγκριση, να έχουμε την αποδοχή, να έχουμε την αγάπη του άλλου. Και πόσες φορές δεν πέτυχε αυτό, γιατί υπήρξε ιδιοτέλεια μέσα σε αυτό. Αν άλεξα αυτό που είμαι για να αρέσω, δεν θα αρέσω. Υποσυνείδητα ο άλλος το καταλαβαίνει και τελικά θα κάνω όλα αυτή την θυσία του τι είμαι πραγματικά και δεν θα έχω την ικανοποιητική αποτέλεσμα που θέλω. Δεν θα έχω την έγκριση και την αγάπη και θα στενοχωρηθώ διπλά γιατί και έκανα και την θυσία αλλά και δεν είχα αυτό που ήθελα. Άρα το νούμερο 1 φόβο που περιορίζει την ελευθερία μας είναι η γνώμη του άλλου, η αποδοχή από τους άλλους, η έγκριση του άλλου, η αγάπη του άλλου. Φοβόμαστε να κάνουμε πράγματα ή να μην κάνουμε πράγματα για να έχουμε την αγάπη, την αποδοχή των ανθρώπων γύρω μας. Και δεν πετυχαίνει και δεν είναι αγάπη αυτό.
Ούτε εκ μέρους μας, ούτε εκ μέρους τους. Όλη αυτή η θυσία που κάνει για τον άλλο δεν είναι αγάπη, είναι ανάγκη να έχω την αγάπη του. Και η δική του αγάπη προς εμένα σε αυτές τις περιπτώσεις δεν είναι αγάπη, είναι αγάπη εφόσον είμαι αυτό που θέλει να είμαι. Τουλάχιστον εγώ νομίζω ότι θέλει να είμαι. Εντάξει. Γιατί πολλές φορές δεν έχει καμία απέτηση ο άλλος. Εγώ έχω δημιουργήσει την ιδέα στο μυαλό μου ότι πρέπει να είμαι έτσι για να με αγαπάει και να με δέχεται. Αλλά δεν είναι αγάπη ούτε από δική μου πλευρά, μην λέω ότι αγαπώ, ούτε είναι αγάπη από την άλλη πλευρά. Είναι ένα παζάρι. Εγώ θα κάνω αυτά που χρειάζεσαι και εσύ θα με αγαπάς. Εσύ θα με δέχεσαι. Εσύ θα μου συμπεριφερθείς καλά. Αλλά όποτε δεν έκανα κάτι που ήθελα και όποτε έκανα κάτι που δεν ήθελα για τον άλλον, από φόβο δεν ήταν καταπίεση. Ήταν παζάρι. Ήταν ανταλλαγή. Ανταλλάζω την ελευθερία μου, δεν κάνω αυτό που θέλω ή κάνω αυτό που δεν θέλω για να με αγαπάς. Εγώ χρησιμοποιούσα τον άλλον όσο με χρησιμοποιούσε. Δεν ήμουν καταπιεσμένος, δεν ήμουν αδικημένος. Θα απελευθερωθούμε από την ψευδαίσθηση αυτή. Αν έκανα με αγάπη αυτό που έκανε, τότε εντάξει. Έκανα μια θυσία από αγάπη και δεν το χρειώνω και δεν το θυμάμαι καν. Δεν το θυμάμαι, γιατί δεν χρέωσε τον άλλον με αυτό που έκανα. Αλλά καταλαβαίνουμε ότι καταπίεση από άλλους δεν υπάρχει. Γιατί όποτε έκανα κάτι που δεν ήθελα, ήταν από φόβο. Αν ήταν από αγάπη, τότε δεν ήταν καταπίεση. Αν το έκανα από φόβο, ήταν καταπίεση, αλλά εγώ το επέλεξα και παρέδωσα την ελευθερία μου για να έχω την αγάπη του άλλου. Το άλλο μεγάλο φόβο, ο άλλος μεγάλος φόβος είναι για το θάνατο, που αυτό μάλλον θα το έχουμε μέχρι να φωτιστούμε εντελώς, θα φοβηθούμε το θάνατο, που εκδηλώνεται σαν διάφορους φόβους που μας περιορίζουν, φόβο για τα μικρόβια, φόβο για το αεροπλάνο, για το τρένο, για την φωτιά, για το ύψος, για να βρίσκομαι μπροστά σε πολλούς ανθρώπους, διάφορους φόβους, και κάθε φόβος περιορίζει την ελευθερία μας επειδή είναι σαν μία πόρτα προς μία δραστηριότητα ή μία εμπειρία. Πολλοί άνθρωποι περιορίζουν την ζωή τους και τις εμπειρίες της ζωής τους από φόβους, να κάνουν κάτι διαφορετικό από αυτό που είναι γνώριμο. Και έτσι ζούμε μια περιορισμένη, μη ελεύθερη ζωή. Δεν μας αφήνουν οι φόβοι μας να είμαστε ελεύθεροι να δοκιμάσουμε καινούργια πράγματα. Ένας άλλος φόβος που περιορίζει την ελευθερία μας είναι ο φόβος της οικονομικής ανασφάλειας, που κάνει πολλούς ανθρώπους κάποια στιγμή στην ζωή τους να επιλέγουν να εργάζονται σε κάτι που δεν αγαπούν, να περάσουν 8 ώρες την ημέρα μη νιώθοντας όμορφα, επειδή κάνουν κάτι που δεν είναι η επιλογή τους, μόνο και μόνο για το χρήμα. Αυτή είναι μια ανταλλαγή όμως. Δεν είμαι ελεύθερος, είμαι να φύγω από αυτό. Ελεύθερος είμαι να το αγαπήσω. Είμαι ελεύθερος να μην το κάνω. Απλώς δεν καταλαβαίνω αυτό. Νομίζω ότι δεν υπάρχει άλλη επιλογή, ότι δεν μπορώ να κάνω αυτό που αγαπώ και να επιβιώσω. Και αυτό βέβαια αυξάνεται όταν έχουμε παιδιά και πολλές υποχρεώσεις και λέμε πρέπει να κάνω κάτι παρόλο που δεν το αγαπάω, και είναι πολύ λογικό αυτό. Παρόλο που πιστεύω ότι όποιος είχε το θάρρος να κάνει αυτό που πραγματικά αγαπάει και ενδιαφέρεται, σιγά σιγά θα εξελίσσεται αυτό και σε τρόπο επιβίωσης και όλες οι ανάγκες του θα καλύπτονται. Αλλά ας πούμε ότι δεν έχουμε αυτό. Τότε έχουμε δύο επιλογές. Έχω την ελευθερία να μάθω να χαίρομαι αυτό που κάνω, αν μόνο και μόνο επειδή παίρνω τα χρήματα. Που είναι σπουδαίο σήμερα, δεν είναι? Δεν είναι και μικρό πράγμα ότι παίρνω χρήματα να ζω. Ας έχω ευγνωμοσύνη και ας κάνω σωστή ανταλλαγή για τα χρήματα αυτά.
Ας αγαπήσω, ας εργάζομαι με συνέπεια, με μοιράκι και με αγάπη, δίνοντας αξία για την αξία που παίρνω. Ή να έχω το θάρρος να το αφήσω και να δοκιμάσω κάτι άλλο που με αντιπροσωπεύει περισσότερο. Τότε ένα από τα δύο θα είναι κρίμα να μένω και να υποφέρω. Να το γυρίσω και να το αγαπήσω. Να βρω το τρόπο να το αγαπήσω. Ή να το πάρω το θάρρος να δοκιμάσω κάτι άλλο. Αυτή είναι οι φόβοι που πιο πολύ μας περιορίζουν. Φόβο της γνώμης των άλλων, φόβος του θανάτου και φόβος της οικονομικής ανασφάλειας που μας περιορίζουν στην ζωή μας. Εμποδίζουν την ελευθερία μας. Οι προσκολήσεις εμποδίζουν την ελευθερία μου. Όταν είμαι προσκολλημένος σε κάτι, είναι σαν να φοράω μία αλυσίδα και μία μπάλα και δεν μπορώ να φύγω από αυτό το πράγμα. Είμαι δεσμευμένος. Λέγεται τσιγάρο, λέγεται συγκεκριμένο φαγητό, λέγεται συγκεκριμένος άνθρωπος, συγκεκριμένη δραστηριότητα. Ό,τι και να είναι αυτό το πράγμα, δεν είμαι ελεύθερος. Αυτή η προσκόλληση με δεσμεύει. Τώρα, τι κάνουμε στο σεμινάριο αυτογνωσίας? Λέμε ας αλλάξουμε τις προσκολήσεις σε προτιμήσεις. Ας προτιμώ αυτά τα πράγματα, αλλά σε ποιο κόστος? Ας αξιολογώ το κόστος κάθε φορά. Αν είναι κόστος υγεία μου, αν η προσκολήσή μου κοστίζει την υγεία, αξίζει. Αν η προσκολήσή μου κοστίζει την σχέση μου με έναν άνθρωπο, αξίζει. Αν κοστίζει την εξέλιξή μου ή την ευτυχία μου, αξίζει. Τότε να εξετάσουμε τις προσκολήσεις. Το πώς να καταλάβουμε τις προσκολήσεις μας είναι πολύ απλό. Όποτε δεν νιώθω καλά, υπάρχει από πίσω μία προσκόλληση. Δεν νιώθω καλά όταν δεν έχω αυτό που θέλω ή όταν φοβάμαι ότι δεν θα έχω αυτό που θέλω. Ότι όταν δεν νιώθουμε καλά, όταν νιώθουμε φόβο, πόνο, αδικία, θυμό, ζήλια, ό,τι μπορεί να είναι, πίσω από αυτό υπάρχει κάποια προσκόλληση. Η προσκόλληση είναι ότι χωρίς αυτό δεν αξίζω, χωρίς αυτό δεν είμαι ασφαλής, χωρίς αυτό η ζωή μου δεν έχει νόημα, χωρίς αυτό δεν είμαι ελεύθερος. Είναι ψευδαισθήσεις που δημιουργούν προσκολήσεις που δεσμεύουν την ελευθερία μας. Έχουμε τεχνικές για αυτό και ειδικά για το φόβο και για την προσκόλληση. Η τεχνική του EFT είναι πολύ αποτελεσματική και το BSFF, μια άλλη τεχνική πολύ λειτουργική σε σχέση με το φόβο και την προσκόλληση και άλλες τεχνικές για την αλλαγή του συστήματος πεποιθήσεων που θα συζητήσουμε σε λίγο. Έχετε μάλλον ακούσει για το παράδειγμα, αληθινό παράδειγμα, πώς παγιδεύουν μαϊμούδες, ίσως το έχετε διαβάσει, στην Αφρική και στην Νότια Αμερική. Έχουν ένα μπουκάλι με ένα στενό λαιμό, βάζουν μια μπανάνα ή φιστίκια μέσα, χωράει το χέρι της μαϊμούς έτσι και πιάνει το φαγητό, αλλά δεν χωράει να βγαίνει. Και δεν περνάει από το νου του να αφήσει το φιστίκι ή την μπανάνα και να βγάλει το χέρι του και μένει παγιδευμένος. Μέχρι να έρθει ο κυνηγός να τον πιάσει και να το βάλει σε ένα κλουβί. Ότι έτσι είμαστε εμείς με το χέρι μας σε κάποιες μπανάνες και φιστίκια και δεν θέλω να αφήσω αυτό το πράγμα, να αφήσω αυτή την προσκόλληση. Έχω συναντήσει ανθρώπους 50 χρονών που είναι ακόμα προσκολλημένοι στην έγκριση του γονιού. Ότι πότε θα μεγαλώσουμε. Είμαι 50 και ακόμα παραπονιέμαι που δεν έχω ένα καλό λόγο από το γονιό. Αυτό πρέπει να γίνει στα 20. Και υπάρχουν γονείς που δεν μπορούν να αφήσουν την προσκόλληση στα παιδιά. Πώς είναι το παιδί και τι έχει και τι δεν έχει και κοιμείται και τι έχει να φάει.
Αυτές οι προσκολήσεις εμποδίζουν την ελευθερία και την ευτυχία μας και μας κάνουν να έχουμε συγκρούσεις με άλλους ανθρώπους που λειτουργούν με τρόπο του να βάλουν σε κίνδυνο τις προσκολήσεις μας. Αν κάποιος λειτουργεί με κάποιο τρόπο που εγώ νιώθω απειλή για αυτό στον οποίο είμαι προσκολλημένος, έχω αρνητικά συναισθήματα τον άνθρωπο αυτό και συγκρούομαι μαζί του, ότι όλα τα αρνητικά συναισθήματα και όλες οι συγκρούσεις βασίζονται στις προσκολήσεις που μας κάνουν να υποφέρουμε. Ένα άλλο εμπόδιο στην ελευθερία μας είναι οι περιοριστικές πεποιθήσεις που έχουμε από τα παιδικά χρόνια, όπου προγραμματιστήκαμε ότι δεν αξίζουμε κάτι ή ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, και έτσι δημιουργούμε μια πραγματικότητα που αντιστοιχεί σε αυτό που υποσυνείδητα πιστεύουμε ότι αξίζουμε και αυτό που υποσυνείδητα πιστεύουμε ότι μπορούμε να έχουμε ή να δημιουργήσουμε. Η πεποίθηση, πολλοί άνθρωποι που ίσως μετά από μια ηλικία έχουν την πεποίθηση ότι εγώ το κομπιούτερ δεν μπορώ ή το τάμπλετ δεν μπορώ. Ένα παιδί 12 χρονών μπορεί να το κάνει αμέσως, γιατί δεν έχει την πεποίθηση, δεν έχει την περιοριστική πεποίθηση. Ή τα μηχανήματα δεν μπορώ, ή δεν μπορώ να χορεύω, ή δεν μπορώ τα μαθηματικά. Καταλαβαίνετε, ότι μπαίνουν προγραμματισμοί, πεποιθήσεις που λένε αυτό δεν το ξέρω και το μυαλό μου δεν είναι ανοιχτό καν να το κοιτάξω. Μπας και το μαθαίνω. Δεν μπορεί. Δηλαδή έχω την πεποίθηση και ό,τι να μου λέει ο άλλος, εγώ δεν το ξέρω αυτό. Εντάξει. Τότε έχουμε πολλές τέτοιες περιοριστικές πεποιθήσεις. Έχετε ακούσει ίσως για την άλλη ιστορία, αληθινή, για τους ελέφαντες που όταν είναι μικροί τις δένουν με πάσελο και αλυσίδα και δεν μπορούν να κινούνται. Χριστιανιάτικο είναι. Άλλαξε με την εποχή μου φαίνεται. Ας κλείσουμε τα κινητά παιδιά, ήδη το είπα. Εντάξει. Προγραμματίζεται ο ελέφαντας μικρός ότι δεν μπορεί να φύγει εφόσον υπάρχει κάτι γύρω από το πόδι του. Και μετά βάζει ένα απλό σκηνάκι και δεν φεύγει. Απλώς επειδή πιστεύει ότι δεν μπορεί να φύγει. Εμείς έχουμε πολλές τέτοιες πεποιθήσεις που εμποδίζουν την ελευθερία μας. Μία από αυτά είναι ότι δεν επιτρέπεται να είμαστε διαφορετικοί. Δεν πρέπει να είμαστε διαφορετικοί. Πρέπει να είμαστε normal, πρέπει να είμαστε σαν τους άλλους. Ότι κινδυνεύουμε αν δεν είμαστε σαν τους άλλους. Αν σκεφτόμαστε διαφορετικά, αν συμπεριφερόμαστε διαφορετικά, αν κάνουμε διαφορετικά πράγματα. Και πράγματι σε ένα μικρό χωριό αυτό μπορεί να φέρει προσωρινά κάποια σχόλια και να μας χαρακτηρίζουν σαν τον τρελό και μετά είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Το συστήνω. Να χαρακτηριστείτε σαν τρελούς και μετά κάντε ό,τι νομίζετε από εκεί και πέρα. Όσο δεν θέλεις να είστε ο τρελός του χωριού, θα περιοριστείτε. Εντάξει. Εγώ είμαι τρελός, όλοι το ξέρουν, δεν περιμένω μια normal συμπεριφορά από μένα και βρήκα την ελευθερία μου μέσα από αυτό, ότι δεν χρειάζομαι να είμαι σαν τους άλλους. Εντάξει. Ή ένα άλλο στο δικό μου, ότι πρέπει να καλέσουμε κόσμο και αν κόσμο μας καλέσει πρέπει να πάμε. Παρόλο που δεν θέλουμε να πάμε. Πρέπει να πάμε. Και πρέπει μετά να τους καλέσουμε ότι πήγαμε. Εντάξει. Και εγώ του λέω, εγώ δεν το κάνω αυτό. Δεν το κάνω. Ούτε πάω, ούτε καλό. Εντάξει. Δεν το κάνω. Είναι μια δραστηριότητα που δεν με γεμίζει. Προτιμώ να κάθομαι στο κομπιούτερ μου, να γράφω, να δημιουργήσω, να σκέφτομαι τα σεμινάρια και μου έχει δώσει τόση ελευθερία. Έχω κερδίσει τόσο χρόνο και ενέργεια, όπου το να μην χάνω καθόλου
με αυτό. Δεν λέω ότι πρέπει εσείς να το κάνετε, αλλά θέλω ότι έχετε την ελευθερία να το κάνετε αν το θέλετε. Έχω απελευθερώσει πάρα πολύ χρόνο και ενέργεια με το να μην κάνω αυτό. Ούτε γάμους, σε καμία κηδεία μπορεί να πάω κάτι να προσεύχομαι με τους άλλους για την ψυχή. Αλλά σε γάμους μη μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Θέλω να πω ότι νομίζω, δεν είμαι ελεύθερος, δεν μπορούμε να φανταστούμε ότι είμαστε ελεύθεροι να μην κάνουμε αυτά τα πράγματα. Αλλά δεν φλάπτουμε κανένα. Ότι είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε ό,τι θέλουμε, αρκεί να μην κάνουμε σε κάποιον κάτι που δεν θα θέλουμε να κάνει σε εμάς. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να μην με καλέσετε και αυτό δεν σας καλώ. Δεν κάνω σε κάποιον κάτι που δεν θα ήθελα. Εντάξει. Τότε οι περιοριστικές πεποιθήσεις, οι φόβοι, οι προσκολήσεις, οι περιοριστικές πεποιθήσεις, αυτά μας εμποδίζουν. Δεν μας έχει σταματήσει ποτέ κανένας να κάνουμε τίποτα. Δεν μπορούν. Αυτά μας εμποδίζουν να κάνουμε αυτό που πραγματικά θέλουμε να κάνουμε. Τώρα, το άλλο εμπόδιο, και βέβαια ο φόβος του άγνωστου είναι μεγάλο περιορισμό στην ζωή μας, να δοκιμάσει κάτι που δεν ξέρουμε. Ακόμα την άγνωστη ευτυχία μας απειλεί περισσότερο από την γνωστή δυστυχία. Εντάξει, νιώθουμε οικείο με αυτό, ξέρω τι είναι, το έχω βιώσει, καταλαβαίνω αυτό και φοβάμαι το άγνωστο παρόλο που μπορεί να είναι πιο ευτυχισμένο. Αυτό το έχουμε δει επανειλημμένο στην ζωή μας. Και το άλλο είναι οι ρόλοι που παίζουμε. Οι ρόλοι μας εμποδίζουν. Αν είμαι στο ρόλο του θύματος, δεν είμαι ελεύθερος να είμαι ευτυχισμένος. Δεν είμαι ελεύθερος να έχω μια όμορφη πραγματικότητα, γιατί χρειάζομαι να έχω προβλήματα για να είμαι το θύμα, για να έχω την προσοχή των άλλων και να έχω την αξία μου σαν το άτυχο ή το αδικημένο. Βασίζομαι επάνω στο ρόλο αυτό και δεν τολμάω την ευτυχία ή την επιτυχία. Αν είμαι στο ρόλο του δυνατού και νιώθω αδυναμία, δεν μπορώ να το εκφράσω. Δεν μπορεί να πω, ξέρεις, χρειάζομαι βοήθεια, γιατί είμαι στο ρόλο του δυνατού. Και μετά παραπονιέμαι που άλλοι δεν με προσέχουν, δεν ανταποκρίνονται στις ανάγκες μου, αλλά εγώ δεν έχω εκφράσει τις ανάγκες μου και δεν θέλω να ανταποκρίνονται στις ανάγκες μου, γιατί μετά δεν θα είμαι ο δυνατός. Ότι ο ρόλος με παγιδεύει σε μια συγκεκριμένη συμπεριφορά, ο ρόλος του σωτήρα, που πρέπει να σώζω όλους γύρω μου και μετά είμαι θυμωμένος μαζί τους, που εγώ θυσιάσω το χρόνο και την ενέργειά μου να κάνω πράγματα για αυτούς και αυτοί δεν κάνουν τίποτα για τον εαυτό τους και νιώθω αδικημένος και θυμωμένος, επειδή εγώ δεν είμαι ελεύθερος να μην αναλαμβάνω την ευθύνη για την πραγματικότητά τους. Μπορεί να μην μου ζητάνε καν να το κάνω. Εγώ έχω την πεποίθηση ότι αξίζω αν τους σώζω και αν τους λέω τι να κάνουν και αν τους φτιάξω. Είναι δική μου ανάγκη, δεν τους έχω δώσει τίποτα. Άλλο να βοηθάω ανθρώπους και άλλο να είμαι στο ρόλο του σωτήρα. Υπάρχει μια διαφορά. Ο ρόλος του δασκάλου δεν με επιτρέπει να σηκώνομαι και να χορεύω τρελά μπροστά σας και να κάνω αρλούμπες και να κάνω γκριμάτσες. Με την γυναίκα μου το κάνω. Αλλά σαν δάσκαλος είμαι περιορισμένος στο ρόλο του δασκάλου. Καταλαβαίνετε ότι κάθε άνθρωπος ανάλογα με το ρόλο που ταυτίζεται περιορίζει τον εαυτό του στις δραστηριότητες που αρμόζουν με αυτό το ρόλο. Τότε αν είμαι σε κάποιο ρόλο και δεν τολμάω να συμπεριφέρομαι έξω από το ρόλο, δεν φταίει κανένας άλλος. Εγώ επέλεξα το ρόλο αυτό. Ο ρόλος του καλού εξυπηρετητού ανθρώπου, που εξυπηρετεί όλους τους ανθρώπους γύρω του. Δεν μπορώ να πω όχι. Όχι επειδή πρέπει να πω όχι, επειδή ο ρόλος μου δεν μου επιτρέπει να πω όχι. Ότι περιορίζομαι από το φόβο, από την προσκόλληση, από τις συνήθειες, από τις περιοριστικές πεποιθήσεις
και από τους ρόλους που παίζω. Τώρα, η αυτογνωσία πώς μας βοηθάει εδώ? Στην αυτογνωσία βρίσκουμε τα σημεία που δεν νιώθουμε ελεύθεροι. Αναζητούμε να βρούμε την αιτία. Ποιες πεποιθήσεις εμποδίζουν την ελευθερία μου εδώ? Φόβος, προσκόλληση, ρόλος. Ποια είναι η πεποίθηση εδώ που με εμποδίζει να κάνω αυτό που πραγματικά θέλω ή να μην κάνω αυτό που θέλω? Μετά ψάχνουμε να βρούμε το παρελθόν τις αιτίες αυτών των πεποιθήσεων, προσκολήσεων και ρόλων. Πότε δημιουργήθηκαν αυτά μέσα στο νου μου. Μετά προχωράμε στην διαδικασία της απελευθέρωσης από τις εμπειρίες και από τα συμπεράσματα που αυτή τη στιγμή περιορίζουν την ελευθερία μας μέσα στην ζωή για να είμαστε πραγματικά ο αυτός μας και να είμαστε ευτυχισμένοι, ήρεμοι, να αγαπάμε τους άλλους και τον εαυτό μας ανεξάρτητα από τι συμβαίνει γύρω μας. Εκεί δουλεύουμε με ενεργική ψυχολογία για να απελευθερωθούμε από την συναισθηματική φόρτιση γύρω από αυτές τις εμπειρίες που μας δεσμεύει και μετά δουλεύουμε με εναλλακτικές πεποιθήσεις πώς αλλιώς μπορώ να σκέφτομαι και μετά τρόποι της ενεργικής ψυχολογίας να κάνω εγκατάσταση, αφού έχω σβήσει τις προηγούμενες πεποιθήσεις, να κάνω εγκατάσταση των νέων πεποιθήσεων που θα μου αφήσουν να είμαι ελεύθερος και εσωτερικά αλλά και εξωτερικά. Εσωτερικά να είμαι καλά ό,τι και να γίνει και εξωτερικά να ζω και να συμπεριφέρομαι όπως πραγματικά μου αρμόζει. Και βέβαια να κάνω πράγματα που πραγματικά συμφέρουν για την υγεία και την ευτυχία μου μέσα στην ζωή. Το ότι έχουμε την ανάλυση, έχουμε τις αναδρομές στο παρελθόν, έχουμε την ενεργική ψυχολογία για την απελευθέρωση από την συναισθηματική φόρτιση, έχουμε τις νέες αντιλήψεις που πολλές φορές είναι και φιλοσοφικές ή και πνευματικές ή τουλάχιστον λογικές, είτε λογικές, είτε πνευματικές, είτε φιλοσοφικές. Και μετά έχουμε την ίδια την θεραπεία μέσα από την συμπεριφορά. Να αρχίζω να κάνω αυτό που φοβάμαι να κάνω. Σιγά σιγά, παρόλο που φοβάμαι να λειτουργώ ελεύθερα, να το κάνω λίγο. Να παρατηρώ τι νιώθω, να δουλεύω με αυτό που νιώθω και να προχωράω μέσα από την ίδια την συμπεριφορά να αλλάξω τον τρόπο που λειτουργώ. Θέλω να αναφερθώ σύντομα σε μερικές από τις ιδιαίτερες στιγμές που νιώθουμε έλλειψη ελευθερίας. Όταν μας δίνουν συμβουλές ή μας κάνουν κριτική. Δεν νιώθω ανελεύθερος επειδή μου δώσουν συμβουλές ή μου κάνουν κριτική. Νιώθω ανελεύθερος επειδή νιώθω την ανάγκη να ικανοποιήσω αυτό που λένε. Αν δεν νιώθω καμία ανάγκη να ακολουθώ τις συμβουλές, αλλά ούτε να αντιδράω, γιατί μπορεί να έχουν δίκιο οι άλλοι, αλλά δεν υπάρχει κανένα πρέπει μέσα μου να αλλάξω για να αρέσω στον άλλον ή να κάνω αυτό που προτείνει, τι απειλή νιώθω από την συμβουλή του? Η συμβουλή του δεν είναι απειλή. Η ανάγκη μου να ικανοποιώ την συμβουλή είναι η απειλή για την ελευθερία μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμβουλή, ευχαριστώ πάρα πολύ για την κριτική, θα το σκεφτώ και θα πράττω ανάλογα. Να είσαι καλά. Εντάξει, τότε η συμβουλή, η κριτική δεν μας περιορίζει, εκτός αν εμείς νιώθουμε μέσα μας κάποια ανάγκη, γιατί σαν παιδιά είχαμε την ανάγκη. Αν δεν το κάναμε, είχαμε συνέπειες, δεν είναι? Τώρα δεν υπάρχουν συνέπειες. Τότε υπήρξε συνέπειες, αλλά ακόμα λειτουργούμε σαν τα μικρά παιδιά που κάτι φοβερό θα γίνει αν δεν ακολουθώ την συμβουλή του άλλου ή την κριτική του. Άλλη περίπτωση. Όταν θέλουν κάτι από μας, που να είναι χρόνο, χρήματα, ενέργεια, παρέα, να τους ακούσουμε, να μιλήσουμε,
οτιδήποτε, να δανειστούν, να δανείζουμε κάτι. Και νιώθουμε ανελεύθεροι τώρα, όχι επειδή μας ζητήσουν, και νιώθουμε αρνητικά προς τον άνθρωπο, γιατί μας έχει βάλει σε μια θέση ότι πρέπει να κάνουμε ένα από δύο πράγματα που δεν θέλουμε. Ή να κάνουμε αυτό που θέλει, που δεν θέλουμε για κάποιο λόγο, ή να πούμε όχι και δεν θέλουμε να πούμε όχι. Γιατί θα νιώθουμε δεν είμαστε καλοί, ότι θα χάσουμε την αγάπη του. Εμείς νιώθουμε στριμωγμένοι. Είμαστε ελεύθεροι και να κάνουμε αυτό που ζητάει και να μην κάνουμε αυτό που ζητάει και να πούμε όχι ευχαριστώ με αγάπη. Ότι δεν μας περιορίζει ο άλλος, μας περιορίζει η αρνητικότητα που νιώθουμε προς την δραστηριότητα και ο φόβος να πούμε όχι. Καταλαβαίνετε, ότι πάντα η αιτία της απόλυτης της ελευθερίας είναι μέσα μας. Δηλαδή θα πρέπει ο άλλος να μπορεί να ζητήσει. Τώρα, για να νιώθω ότι αξίζω την αγάπη του άλλου ακόμα αν δεν λέω ναι, θα πρέπει εμείς να μπορούμε να αγαπήσουμε τον άλλον όταν αυτός λέει όχι. Αν δεν μπορώ να αγαπήσω τον άλλον όταν λέει όχι σε αυτό που ζητώ εγώ, δεν μπορώ να νιώθω ότι μπορεί να με αγαπήσει αν λέω εγώ όχι. Ότι πρέπει πρώτα να φτιάξω δική μου πλευρά, ότι μπορώ να αγαπήσω τον άλλον ακόμα όταν λέει όχι σε αυτό που ζητώ. Μερικοί άνθρωποι νιώθουν περιορισμό όταν οι άλλοι τους δίνουν δώρα ή ακόμα αγάπη. Εγώ θυμάμαι σε ένα σεμινάριο στην Θεσσαλονίκη ένας άντρας είπε εγώ δεν θέλω να με αγαπάει κανένας γιατί νιώθω δεσμευμένος ότι κάτι πρέπει να κάνω και η αγάπη για μένα με πνίγει. Πιθανόν από τη μητέρα του, δεν ξέρω τι εμπειρίες έχει. Έχει ταυτίσει την αγάπη με ένα μεγάλο πνίξιμο. Αλλά και το δώρο, εντάξει, ότι είμαι υποχρεωμένος. Τότε χρειάζεται να απελευθερωθούμε από αυτό. Δεν δεσμευόμαστε εκτός του νου μας. Ότι επειδή κάποιος μας αγαπάει ή μας δίνει ένα δώρο, ότι έχουμε κάποιο πρέπει. Παίρνουμε από το σύμπαν, δίνουμε στο σύμπαν. Αν ο άλλος μας χρειάζεται, φυσικά θα τον βοηθήσουμε. Όχι επειδή μας έδωσε κάτι, αλλά επειδή χρειάζεται και τον αγαπάμε. Για κανέναν άλλο λόγο. Ότι να απελευθερωθούμε από την ιδέα ότι το δώρο μας δεσμεύει. Είναι μια ενέργεια από το σύμπαν που παίρνουμε, που δεν χρειάζεται να το δώσουμε πίσω στον ίδιο άνθρωπο. Μπορούμε να το προχωρήσουμε όπου χρειάζεται. Όταν οι άλλοι είναι αδύναμοι και μας χρειάζονται, νιώθουμε ότι χάνουμε την ελευθερία μας. Αν πράγματι είναι αδύναμοι και μας χρειάζονται, καλό είναι να τους βοηθήσουμε, αλλά να το θέλουμε. Να μην το κάνουμε επειδή πρέπει. Αν το κάνουμε επειδή πρέπει, νιώθω περιορισμό, δεν νιώθω ελευθερία. Αν αλλάζω αυτό και το κάνω με αγάπη, είμαι ελεύθερος. Ό,τι κάνω με αγάπη είναι ελευθερία. Ό,τι κάνω με φόβο ή άγχος ή πρέπει, είναι απώλεια της ελευθερίας. Ότι αν θα το κάνω, να μην νιώθω καταπίεση, να νιώθω χαρά που μπορεί να υπηρετώ τον άνθρωπο αυτό. Όμως εδώ θέλει προσοχή. Καμία φορά έχουμε σαν σημείο αναφοράς την έκφραση της ικανοποίησης από τον άλλον. Που μερικοί άνθρωποι χρησιμοποιούν την μη έκφραση ικανοποίησης και την έκφραση γκρίνια και παράπονο σαν συναισθηματικό εκβιασμό να μας δεσμεύουν ακόμα περισσότερο. Δεν χρειάζεται να προσφέρουμε μέχρι να είναι ικανοποιημένος ο άλλος. Χρειάζεται να προσφέρουμε μέχρι να είμαστε ικανοποιημένοι με την συνείδησή μας. Να ρωτήσουμε τον εαυτό μας, αν ήμουν στην θέση του άλλου, θα ήταν αρκετά αυτό που μου έδινε ο άλλος, αυτό που δίνω δηλαδή σε αυτή την περίπτωση. Μη κυνηγάτε την έκφραση ικανοποίησης. Να είστε εντάξει με την συνείδησή σας. Έχω δει αρκετές τέτοιες περιπτώσεις που όταν οι γονείς είναι ηλικιωμένοι και ένα παιδί μένει κοντά στους γονείς και υπηρετεί συνέχεια και τα άλλα παιδιά μένουν μακριά, επισκέφτονται μία φορά το μήνα ή και λιγότερο,
Ο γονιός έχει μόνο καλά λόγια για τα παιδιά που δεν προσφέρουν απολύτως τίποτα και μόνο γκρίνια για το παιδί που είναι εκεί. Και αυτό είναι δυναμικό που δεν χρειάζεται να μπλέξουμε. Εντάξει. Ας κάνουμε αυτό που μπορούμε να κάνουμε από αγάπη, κατά συνείδηση και όχι κυνηγώντας την έγκριση. Εντάξει. Όταν δεν μας συγκρίνουν ή δεν συμφωνούν μαζί μας ή δεν είναι ικανοποιημένοι μαζί μας, νιώθουμε καταπίεση και νομίζω εξήγησε αυτό. Δεν χρειαζόμαστε έγκριση, δεν χρειαζόμαστε να είναι ικανοποιημένοι. Χρειάζεται να είμαστε εντάξει με την συνείδησή μας. Υπάρχει μια εργασία που κάνουμε στο σεμινάριο του εσωτερικού παιδιού, που θα γίνει και αυτό το Σαββατοκύριακο. Και αυτό είναι η απομυθοποίηση των γονιών. Η απελευθέρωση από την ανάγκη της έγκρισης ή της αγάπης ή της αποδοχής από το γονιό και η συνειδητοποίηση ότι ο γονιός είναι απλώς μία αδελφή ψυχή, αγαπημένη αδελφή ψυχή, με την οποία συμφωνήσαμε να παίξουμε αυτούς τους ρόλους. Το χρέος μου είναι να τον αγαπώ και να τον σέβομαι και όταν με χρειάζεται να τον βοηθήσω. Δεν έχω το χρέος να έχω την έγκρισή του. Δεν χρειαζόμαστε την έγκριση των γονιών ή την αποδοχή και ούτε την στήριξη. Γιατί όσο χρειαζόμαστε αυτό, θα μεταφέρουμε αυτό στο σύντροφο, ακόμα στα παιδιά μας, στους φίλους, στους συνεργάτες. Δηλαδή, κάποια στιγμή πρέπει να γινόμαστε ανήλικες και να μην αναζητούμε την αξία μας και την έγκριση μέσα από τους άλλους ανθρώπους. Άλλο να αγαπάω κάποιον και άλλο να χρειάζομαι την έγκρισή του. Είναι δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Στη μία περίπτωση δίνω κάτι, στην άλλη θέλω να πάρω κάτι. Θέλω να πάρω έγκριση. Εντάξει. Φόβο να είμαστε διαφορετικοί. Το συζητήσουμε αυτό. Νομίζω αν διαβάζετε την ιστορία, όλα τα άτομα στα βιβλία ήταν διαφορετικοί. Εντάξει. Για να κάνω πραγματικά κάτι με την ζωή μου, θα πρέπει να τολμάω, να σκέφτομαι διαφορετικά, όχι αντιθετικά, όχι αντίθετα με τίποτα, αλλά ελεύθερος να σκέφτομαι. Αυτό το δέχομαι, αυτό δεν το δέχομαι. Αυτό συμφωνώ, αυτό δεν συμφωνώ. Να σκεφτόμαστε, δεν είμαστε ενάντια σε όλα, αλλά σκεφτόμαστε για τον εαυτό μας. Το χρήμα, αυτό συζητήσαμε επίσης, δηλαδή ο φόβος του να μην έχω χρήματα. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν νόμοι στο σύμπαν που στηρίζουν την κάθε ψυχή που εκτελεί το λόγο ύπαρξής του. Ότι αν ρωτάω τον εαυτό τι είναι αυτό που αγαπώ να κάνω, που θα έκανα και χωρίς χρήματα και ευχαριστιέμαι όταν ξυπνάω το πρωί ότι θα κάνω αυτό το πράγμα και έχουμε το θάρρος να το κάνουμε, έχω την πεποίθηση και την σιγουριά μπορώ να πω ότι θα βρεθεί τρόπο μέσα από αυτό να καλυπτόμαστε οικονομικά και να είμαστε καλά. Ότι ο φόβος για τα χρήματα. Ο φόβος της αποτυχίας και του λάθους, μεγάλο περιορισμό. Φοβάμαι να δοκιμάσω κάτι καινούριο γιατί μπορεί να μην είναι σωστό. Φανταστείτε να φοβόμουν να μιλάω ελληνικά επειδή κάνω λάθη. Δεν ακούτε πόσο λάθη κάνω. Αν το δείτε γραμμένα αυτά που λέω, θα δείτε ότι γεμάτο με λάθη. Αν φοβόμουν αυτό, δεν θα μίληκα ποτέ. Και ξέρω ανθρώπους που ξέρουν πολύ καλά άλλες γλώσσες, αλλά δεν τολμάνε να μιλάνε, γιατί μπορεί να είναι λάθος. Ότι το φόβος για το λάθος είναι μεγάλο εμπόδιο. Δεν μάθαμε στο σχολείο ότι το λάθος είναι αποδεκτό και πολύ σημαντικό μέρος της μάθησης και της εξέλιξης και της δημιουργικότητας και δεν μπορείς να μάθεις και να δημιουργήσεις χωρίς να κάνεις λάθη. Και έχουμε μάθει ότι το λάθος είναι πολύ κακό πράγμα και δεν αξίζουμε.
και θα γινόμαστε ριζίλοι. Τότε ο φόβος του λάθος. Φόβος του θανάτου. Άλλο περιορισμό. Είπανε στον Χριστό και είπανε στον Σωκράτη, κοιτάξτε, δεν μας αρέσει αυτά που διδάσκατε, αναστατώνετε τον κόσμο, ή θα σταματήσετε να διδάσκετε ή θα πεθάνετε. Τι επιλέξανε? Θα πεθάνουν. Γιατί δεν ήταν τίποτα. Θάνατος θα ήταν να σταματήσουν να κάνουν αυτό για το οποίο ήρθηκα να κάνω. Αυτό είναι θάνατος. Θάνατος είναι να μην κάνω στην ζωή μου αυτό που πραγματικά πιστεύω. Θάνατος δεν είναι η απολευθέρωση από τη ψυχή, της ψυχής από το σώμα, που και οι δύο ξέρουν ότι είναι μια χαρά και κανένα πρόβλημα. Ότι δεν ήταν καν το σώμα. Ότι από το φόβο του θανάτου περιορίζουμε τον εαυτό μας. Οι εθισμοί μας, οι εθισμοί σε ουσίες και πράξεις μας περιορίζουν και το συζητήσαμε αυτό. Οι εθισμοί είναι ιδιαίτερο κομμάτι, γιατί δεν είναι ότι επειδή πιστεύω ότι θα είμαι καλά αν δεν καπνίζω ή αν δεν παίρνω ναρκωτικά ή αν δεν τρώω αυτό το φαγητό στο οποίο είμαι εθισμένος, μπορώ να απελευθερωθώ. Υπάρχει ένα τεράστιο ενεργειακό κομμάτι που ό,τι και να πιστεύω και όποια λογική να έχω και όποια πίστη να έχω, λειτουργεί και με δεσμεύει μετά από πολλές επαναλήψεις και σωματικά αλλά περισσότερο συναισθηματικά και θέλει ιδιαίτερο χειρισμό. Η ενεργική ψυχολογία βοηθάει πολύ σε αυτό, να αλλάξουμε την ενεργική μας κατάσταση. Συνήθως ο άνθρωπος χρειάζεται να μείνει κάπου ένα χρονικό διάστημα όπου δεν έχει αυτό που θέλει και έτσι γίνεται μια αποτοξίνωση από αυτό. Και ίσως αρκετοί άνθρωποι απελευθερώνονται αφόσον αρρωσταίνουν. Τώρα πρέπει να αρρωστήσω πρώτο ή επειδή χαλάει κάτι στην ζωή τους, μία προσκόλληση φτάνει σε μία καταστροφή της υγείας ή της σχέσης ή της ευτυχίας και τώρα έχουν ένα έντονο ρέθισμα και λαμβάνουν μέτρα και απελευθερώνονται. Συμβαίνει και αυτό. Μακάρι να μην χρειάζεται. Ένα άλλο εμπόδιο είναι ο εθισμός προς συγκεκριμένα συναισθήματα. Ξέρουμε και συναισθηματικά αλλά και χημικά ότι εθιζόμαστε στα συναισθήματα που έχουμε τακτικά. Και μάλιστα ότι ο εγκέφαλος, το υποθάλαμος, εκρίνει συγκεκριμένες ορμόνες. Κάθε φορά που φοβάμαι, που θυμώνω, που έχω άγχος, που τσακώνομαι, και ότι αυτές οι ορμόνες είναι σαν ναρκωτικά για τα κύτταρά μας και τα αναζητάει όπως αναζητάει την καφαΐνη και την νοικοτήνη και την ηρωίνη. Τα κύτταρα ζητάνε. Τότε μερικοί είναι εθισμένοι σε αρνητικά συναισθήματα και κατάθλιψη. Και στο θυμό, και στο φόβο, και στο άγχος. Τότε αυτό είναι μεγάλο περιορισμό στην ελευθερία μας. Αυτός ο εθισμός του να νιώθω σε κάποια τακτική βάση να πάρω την δόση μου από το συναίσθημα αυτό. Είτε βρίσκοντας άλλους να παίξουν ρόλο, είτε και μόνος μου μπορώ να τα καταφέρω να τα δημιουργήσω αυτά. Και βοηθάει πολύ η ενεργική ψυχολογία εδώ και η αλλαγή του συστήματος πεποιθήσεων. Οπότε υπάρχουν λύσεις, αλλά είναι μεγάλο περιορισμό στην ελευθερία μας. Όπως είπαμε ήδη, ο ρόλος του θύματος είναι μεγάλο εμπόδιο. Ο φόβος να πούμε όχι είναι ένα μεγάλο εμπόδιο στην ελευθερία μας. Θα χρειαστούμε να το μάθουμε, αλλά να το πούμε με αγάπη. Βέβαια, μερικοί άνθρωποι φοβούνται να πούνε όχι, άλλοι φοβούνται να πούνε ναι. Μερικοί έχουν την πεποίθηση ότι αν κάνω αυτό που μου ζητάει ο άλλος, παρόλο που θέλω να το κάνω, γιατί με συμφέρει να το κάνω και μου αρέσει να το κάνω, δεν θα είμαι ελεύθερος. Άρα δεν το κάνω. Φοβούνται να πούνε ναι. Είναι στην αντίδραση. Νομίζω ότι η ελευθερία τους βρίσκεται με το να μην κάνουν
αυτό που προτείνει ή ζητάει ο άλλος. Το ότι υπάρχουν άνθρωποι που φοβούνται να πούνε όχι, μπας και δεν είναι καλοί, να νιώθουν ενοχή, θα χάσω την αγάπη του άλλου, θα καταλήξει σε σύγκρουση, σε κάτι τέτοιο, και άλλοι που φοβούνται να πούνε ναι, γιατί έχουν ταυτίσει το ναι με την καταπίεση, όταν τελικά δεν είναι καταπίεση, ότι οι ίδιοι θέλουν να το κάνουν και φοβούνται να το κάνουν από αντίδραση. Και μερικοί περιορίζονται από την αίσθηση ότι δεν αξίζουν κάτι πολύ καλύτερο από αυτό που έχουν. Δηλαδή δεν αξίζουν να ακουστεί η φωνή τους, να κάνουν κάτι για τον εαυτό τους, ότι πρέπει να κάνουν αυτό που χρειάζονται οι άλλοι. Και μην νομίζετε, εγώ είμαι υπέρ του να κάνουμε αυτό που χρειάζονται οι άλλοι, αλλά με το σωστό κίνητρο, από αγάπη, όχι από προγραμματισμό, όχι από συνήθεια, όχι από ενοχή, όχι από φόβο. Και να ξέρω ότι έχω την επιλογή να μην το κάνω. Αυτό είναι σούπερ, αυτό είναι... ξέρω πώς θα πει, δεν επιλέγετε κάτι κλασικό, παιδιά. Αλλά το έχω πει ήδη 2 φορές, δεν ξέρω πόσες φορές πρέπει να το πω. Τώρα, η αίσθηση ότι δεν αξίζω είναι μεγάλο εμπόδιο, αν θέλετε, στην ελευθερία μας. Και ίσως ο φόβος ότι για να ασχοληθώ με τον εαυτό μου, να κάνω ασκήσεις, να κάνω χαλάρωση, να κάνω διαλογισμό, να διαβάζω βιβλία, να παρακολουθώ ένα σεμινάριο, είναι εγωιστικό. Ότι θα πρέπει να κάνω πράγματα μόνο για τους άλλους. Αλλά δική μου αντίληψη είναι το αντίθετο, ότι φτιάχνοντας τον εαυτό σας, δίνετε στους άλλους μια πολύ καλύτερη ενέργεια από το να κάνετε όλα αυτά τα πράγματα στους άλλους και μετά να έχετε νεύρα και να έχετε παράπονο και να είστε αρνητικοί. Ρωτήστε σας, προτιμώ το καθαρό σπίτι ή ένα χαμόγελο? Αν είναι και τα δύο, καλά θα κάνετε. Αλλά αν δεν σας αρέσει να καθαρίσετε το σπίτι, ή μη καθαρίστε το, ή βάλτε μία μουσική και χορέψτε καθαρίζοντας το, τραγουδίστε. Κάντε το γκλέντι. Γίνεται, το κάνω εγώ έτσι. Βάζω μουσική και γκλεντάω και κάνω τα πιάτα και τραγουδάω μαζί. Περνάω πολύ όμορφα. Δεν νιώθω καθόλου ότι έκανα κάτι που δεν ήθελα να κάνω. Έχω και την δυνατότητα να μην το κάνω επίσης. Δεν έχω αιμονή ότι πρέπει να είναι άψογο για να καθίσω και να δουλέψω. Εντάξει, ότι βρείτε μια ισορροπία στην ζωή σας. Μια ισορροπία που ικανοποιεί δική σας μοναδική ανάγκη. Ολοκληρώνω με μερικές πεποιθήσεις που βοηθάνε με την ελευθερία. Ξεκινάμε με τον Καζαντζάκη. Δεν ελπίζω, δεν φοβάμαι τίποτα, δεν ελπίζω ότι δεν φοβάμαι τίποτα, είμαι ελεύθερος. Το ελπίζω εδώ το ταυτίζω με την προσκόλληση. Δεν έχω ελπίδα κάτι να γίνει, δεν έχω προσκόλληση, δεν έχω ανάγκη κάτι συγκεκριμένο να γίνει και δεν φοβάμαι κάτι, αλλά είμαι ελεύθερος. Εντάξει, επέλεξα αυτά τα δύο, η προσκόλληση και ο φόβος. Δεύτερον, να συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε πάντα ελεύθεροι και όποτε δεν νιώθουμε ελεύθεροι είναι επειδή φοβόμαστε ή είμαστε προσκολλημένοι. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση όπου δεν είμαστε ελεύθεροι να επιλέξουμε κάτι άλλο. Νιώθοντας ελεύθερος να επιλέξω κάτι άλλο, μπορώ να χαρώ την επιλογή μου. Έχω πει αυτό το παράδειγμα, αλλά μια γυναίκα που έπρεπε να πάει κάθε εβδομάδα στην πεθερά και στο πεθρό αφού αυτοκτόνησε ο άντρας της πριν, ένιωσε πολύ δυσφορία πηγαίνοντας και πήγε και έπρεπε να πάει γιατί τι θα πούνε αν δεν πάω. Και όταν κάναμε EFT, να απελευθερωθεί από το φόβο να μην πάει, τι θα πούνε όλοι, μιλάμε για ένα χωριό πάνω στο Λίβανο, μιλάμε για πολύ λίγοι άνθρωποι,
είπε θα πάω να τους δώσω χαρά. Έφυγε το πρέπει να πάω. Και τώρα μπορούσε να πάει να τους δώσει χαρά. Ότι πρέπει πρώτο να καταλάβουμε ότι είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε ό,τι θέλουμε και μετά να επιλέξουμε αυτό, βέβαια πάντα με τον κόσκινο τι θα ήθελε να κάνει ο άλλος σε μένα σε αυτή την περίπτωση. Η επιλογή μου να μην είναι κάτι που δεν θα ήθελε να κάνει ο άλλος, να με εντάξει με την δική μου συνείδηση και τότε θα νιώθω ελεύθερος κάνοντας αυτό που κάνω. Επειδή ξέρω ότι είμαι ελεύθερος να κάνω κάτι άλλο, αλλά επιλέγω αυτό. Η ελευθερία μου ήρθε από μια επιλογή. Και ότι αξίζουμε την αγάπη των άλλων ακόμα όταν λέμε όχι και μπορούμε να είμαστε ελεύθεροι ακόμα όταν λέμε ναι. Κάνοντας αυτό που ζητάει ο άλλος δεν είναι έλλειψη ελευθερίας. Είναι η ελευθερία από το εγώ μου και δικές μου προσωπικές ανάγκες και να έχω αρκετή αγάπη για τον άλλον να βάλω την ανάγκη του άλλου πάνω από δική μου και αυτό είναι ελευθερία. Ελευθερία από δικές μου ανάγκες. Είναι και η ελευθερία να μπορώ να πω όχι, σ' αγαπώ, αλλά δεν κρίνω αυτό σημαντικό. Αλλά η ελευθερία είναι η εσωτερική μας φύση, όπως η αξία, η ασφάλεια, το νόημα και η πληρότητα. Ποτέ δεν υπάρχουν εξωτερικά εμπόδια, τα μόνα εμπόδια είναι εσωτερικά. Η αυτογνωσία είναι ένας τρόπος να βρούμε αυτή την ελευθερία και εν συνέπεια την ευτυχία που φέρνει η ελευθερία, αλλά και την αγάπη. Δεν μπορώ να αγαπάω ανθρώπους που νιώθω ότι περιορίζουν την ελευθερία μου. Μπορεί να τους αγαπάω, αλλά η στιγμή που νιώθω ότι περιορίζουν την ελευθερία μου δεν τους αγαπάω. Ότι κάνοντας αυτή την εσωτερική εργασία και νιώθοντας πάντα ελεύθεροι, είμαστε ελεύθεροι να είμαστε και ευτυχισμένοι, αλλά και να αγαπήσουμε τους άλλους πολύ περισσότερο, γιατί αυτό που κάναμε τώρα, να κάνουμε αυτό που ζητάνε οι άλλοι με έλλειψη ελευθερίας, μόνο μας απομακρύνει από την αγάπη μας για αυτούς. Ο τρόπος να κάνετε αυτό, προτείνω το σεμινάριο αυτογνωσίας, προτείνω το σεμινάριο του εσωτερικού παιδιού, που έχει μεγάλη σημασία με αυτό, προτείνω το βιβλίο «Η ελευθερία να είσαι ο εαυτός σου» και προτείνω την ιστοσελίδα μας που έχει άφθονα βίντεο και αρχεία και βιβλία δωρεάν για να κάνετε αυτή την εσωτερική εργασία. Τώρα αν έχετε κάποια ερώτηση ή κάτι που θέλετε να πείτε, να διευκρινίσετε, μπορείτε να το πείτε τώρα. Καμία ερώτηση ή καμία διευκρίνηση που θέλετε να κάνουμε. Δεν ξέρω αν είναι κουτό. Ας πούμε, πες ότι δουλεύεις σε μια ιδιωτική επιχείρηση και έχεις ανάγκη τον προϊστάμενο για να σε κρατήσει και τελειώσεις σε απολύσει. Εκείνη την ώρα πώς είναι, έχεις ανάγκη την έγκρισή του δηλαδή. Που είπατε ότι να μην έχουμε ανάγκη των άλλων, οπότε θα κάνεις πράγματα για να σε εγκρίνει. Θα το κάνεις με αγάπη. Ή θα μιλήσεις μαζί του και θα κάνεις μια ειλικρινή επικοινωνία, ότι ξέρω ότι θέλεις αυτό, αλλά ξέρεις δυσκολεύομαι αυτή τη στιγμή να το κάνω και να κάνεις ένα λεγόμενο εγώ μήνυμα στον άνθρωπο, εξηγώντας γιατί προτιμάς να μην το κάνεις ή γιατί προτιμάς να μην το κάνεις αυτή τη στιγμή και να βρείτε μια λύση μεταξύ σας. Ή θα κάνετε ένα εγώ μήνυμα ή θα το κάνεις με αγάπη. Ναι. Κοιτάξτε, αλλιώς είσαι δυστυχισμένη. Γιατί να είσαι δυστυχισμένη? Σε συμφέρει. Σε συμφέρει αυτό που λέω. Ναι. Ναι, αυτό ακριβώς. Πιστεύω και εγώ ότι η ανάγκη για την ελευθερία μάλλον υποτιμάται γενικότερα σε σχέση με την ανάγκη της ασφάλειας, ναι, και σε σχέση με την ανάγκη της αξίας. Ναι.
Όμως, και εγώ πιστεύω από την εμπειρία μου ότι είναι εξίσου σημαντική ανάγκη. Ναι. Γιατί συνδέεται νομίζω άμεσα με την ευτυχία, με τη χαρά. Δηλαδή, έχοντας μόνο τις δύο πρώτες ανάγκες εξασφαλίσει, Ναι. ποτέ δεν θα βρεις τη χαρά. Όχι. Και ούτε την υγεία θα βρεις, Ναι. γιατί θα αρρωστήσεις σιγά σιγά. Και αυτό το βλέπουμε και σε καθεστώτα, ας πούμε, που προσπαθούν να εξασφαλίσουν τα προστοζήν στους Ναι. πολίτες και τέλος πάντων ότι αξίζεται και δεν είναι ελεύθεροι. Και Είμαι πραγματικά, ελεύθερος να κάνω ναι, όλα αυτά τους με αγάπη. περιορίζουν όμως. Ναι, αλλά θα πω Και ότι βλέπεις μπορεί να το έχω δει στις Ινδίες άτομα που δουλεύουν να σερβίρουν τσάι. Το τσάι είναι το παν στις Ινδίες. Και ένας άνθρωπος να δουλεύει σε ένα εστιατόριο 12 ώρες την ημέρα και είναι από τους πιο χαρούμενους ανθρώπους που έχω δει. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν την ίδια δουλειά, που χαίρονται πολύ που το κάνουν και άλλοι που βαριούνται και νιώθουν έλλειψη ελευθερίας. Ότι ή θα το κάνω με αγάπη ή δεν θα το κάνω. Πρέπει να αποφασίσουμε. Αυτό το ενδιάμεσο είναι αρρώστια. Δηλαδή, κάποια στιγμή θα σκάσω μέσα μου. Ναι. Βασικά πιστεύω ότι όλοι μας είμαστε μη ελεύθεροι. Σαν εγώ, έτσι νιώθουμε τουλάχιστον. Για να μπορέσουμε να θεραπεύσουμε αυτή τη μη ελευθερία μας, πρέπει να αποδεχθούμε ότι δεν είμαστε ελεύθεροι. Πόσοι όμως Δεν είμαστε ελεύθεροι από τι ακριβώς. Από τι δεν είμαστε ελεύθεροι. Στην καθημερινότητά μας, όλα αυτά που είπατε, νομίζω ότι ο καθένας Α, ναι. βρίσκει τον εαυτό του. Ωραία. Από τους φόβους, προσκολήσεις και τα. Ναι, αυτό συμφωνώ. Ναι. Ξεκινάμε εκεί. Και στις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους δεν είμαστε ελεύθεροι. Δεν μας Δεν εμποδίζει. τον πραγματικό μας εαυτό. Αυτό ορίζουμε εμείς. Ο άλλος δεν με εμποδίζει. Όχι βεβαίως. Εγώ εμποδίζω τον εαυτό μου. Ναι. Οκ, ναι, συμφωνώ. Άρα η πρώτη υποχρέωσή μας Ναι. και ευθύνη είναι Ναι. να πιστέψουμε και να καταλάβουμε ότι είμαστε πραγματικά μη ελεύθεροι. Ναι, Αυτό είναι εύκολο. ναι. Διότι μπαίνει το στοιχείο του Είναι ολοφάνερο. εγωισμού, της Ναι. κοινωνικής του ανθρώπου, του Ναι, ναι. καθενός μας, Ναι. ότι εγώ ελεύθερος είμαι, να κάνω ό,τι θέλω. Όχι, δεν είμαι. Δεν είμαστε ελεύθεροι. Είμαι ένα προγραμματισμένο ρομπότ. Δυστυχώς. Δεν είμαι ελεύθερος από τους παιδικά μου βιώματα, δεν είμαι ελεύθερος από τους φόβους, από τις προσκολήσεις, από τις ανάγκες, από τους βόλους. Η στιγμή όμως που συνειδητοποιώ ότι τα εμπόδια της ελευθερίας είναι εσωτερικά, τώρα μπορώ να δουλέψω. Όσο νόμιζα ότι φταίει ο άλλος που δεν είμαι ελεύθερος, τι να έκανα. Δεν μπορώ να Πρέπει να αλλάξω το τον άλλο. συνειδητοποιήσω. Ναι, πρέπει να το συνειδητοποιήσω αυτό, ότι όλα τα εμπόδια της ελευθερίας είναι μέσα μου. Δεν είναι μέσα στον άλλο. Ναι. Και μετά μπορώ να προχωράω να απελευθερωθώ από αυτά. Ναι. Όταν τελικά εγώ δούλεψα και τα κατάφερα, έμενα μόνη μου, αλλά ευχαριστημένη. Ναι. Okay. Είσαι ευχαριστημένη, μια χαρά. Μιλάμε αν δεν είσαι ευχαριστημένη. Βέβαια, λέω ότι είμαι μόνη μου, αλλά είμαι πολύ ευχαριστημένη. Okay. Όποιος είναι ευχαριστημένος, συνεχίστε να κάνετε αυτό που κάνετε. Αυτό λέω. Αν δεν είστε ευχαριστημένοι, κάντε κάτι άλλο. Κάτι άλλο πριν ολοκληρώσουμε. Να είστε καλά και να είστε ελεύθεροι. Να είστε καλά.